ομιλητή, τον κύριο Χαράλαμπο Αγγελάκη, ο οποίος είναι υποψήφιος διδάκτορας του Τμήματος Ιστορίας και Αρχαιολογίας του Πανεπιστημίου της Κρήτης και θα μας μιλήσει με θέμα ο θεσμός της προαγοράς της Σοδιάς ως διαδικασία αγροτικής πίστης στην Κρήτη το 19ο αιώνα, κίνδυνοι και μηχανισμοί ελέγχου. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ την Οργανωτική Επιτροπή που έκανε αποδεκτή την ανακοίνωση αυτή, που ουσιαστικά αποτελεί μια πρόταση έρευνας, δεν αποτελεί μια ολοκληρωμένη έρευνα, για να δούμε έναν θεσμό ο οποίος είναι μακραίωνος και να τον αντιμετωπίσουμε όμως ως ένα χρηματοπιστωτικό μέσο. Μιλάμε για το θεσμό της προαγοράς της Σοδιάς, δηλαδή την κατάσταση όπου ο καλλιεργητής συμφωνούσε με τον έμπορο ή εξαγωγέα σε μια τιμή χαμηλότερη από την τρέχουσα της αγοράς, να προπληρωθεί τη μελλοντική σοδιά και στη συνέχεια, όταν η σοδιά έβγαινε στην παραγωγή, την είχε συμφωνήσει για να τη δώσει στο συγκεκριμένο παραγωγό. Ο θεσμός εμφανίζεται τον 13ο αιώνα στην υπόλοιπη Ευρώπη και περνάει και στην Ελλάδα μέσα από τις λατινοκρατούμενες περιοχές, κυρίως Κρήτη, Κύπρο και Πελοπόννησο, και βέβαια και στην ύστερη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Το συναντάμε σε κάποιες περιοχές με τον όρο προστίχη, όμως στην Κρήτη που μελέτησα εγώ δεν έχω βρει κάτι αντίστοιχο σε αυτόν τον όρο. Και ουσιαστικά αποτελεί ένα συμβόλαιο μελλοντικής εκπλήρωσης. Είναι ένα χρηματοπιστωτικό μέσο που ο καλλιεργητής είναι υποχρεωμένος να εξοφλήσει με είδος την προκαταβολή αυτής της σοδιάς. Για να δούμε στην Κρήτη τι συμβαίνει, χωρίσαμε τον 19ο αιώνα σε 4 περιόδους. Είναι μια ταραγμένη περίοδος όπως και στην υπόλοιπη Ελλάδα, αλλά κυρίως σε σχέση με τα γεωκτητικά καθεστώτα λάβαμε υπόψη μας αυτές τις περιόδους. Οπότε ξεκινήσαμε από τον 19ο αιώνα, την αρχή του, μέχρι το 1821. Υπάρχει το κενό των επαναστατικών χρόνων των 10 ετών. Στη συνέχεια η Αιγυπτοκρατία 1831-1841 και βέβαια η ύστερη περίοδος στην Κρήτη της Οθωμανοκρατίας 1841 μέχρι 1898. Για να καταλάβουμε τους κινδύνους που διέπουν το συγκεκριμένο μέσο, τη συγκεκριμένη διαδικασία, πήραμε κάποιους παράγοντες που είναι σίγουρο ότι επηρεάζουν αυτή τη διαδικασία, όπως είναι το γεωκτητικό καθεστώς, τη φορολογία, τις καλλιέργειες, τα δίκτυα διακίνησης του πλεονάσματος και βέβαια τις τιμές και τις συναλλαγματικές και νομισματικές ισοτιμίες σε κάθε περίοδο. Λίγα πράγματα συνοπτικά, γιατί είναι λίγο πολύ γνωστά αυτές οι διαδικασίες όσον αφορά το γεωκτητικό καθεστώς. Στις αρχές του 19ου αιώνα παγιώνεται η διαδικασία της μεγαλοειδιοκτησίας των μουσουλμάνων και βέβαια της ύπαρξης των βαδακοφικών γεών. Μεταστρέφονται οι όροι με την Επανάσταση. Το 1831-1841 έχουμε τη σταδιακή εγκατάλειψη της υπαίθρου από τους μουσουλμάνους και την επικράτηση των χριστιανών, και βέβαια την ύστερη περίοδο αυτή η διαδικασία ολοκληρώνεται, παγιώνεται, επικρατούν ολοκληρωτικά οι χριστιανοί καλλιεργητές αγρότες στην ύπαιθρο και οι μουσουλμάνοι στα αστικά κέντρα. Αντίστοιχες μεταβολές είχαμε και στο φορολογικό καθεστώς, όπου 1800-1821 έχουμε την αύξηση στην τελευταία περίοδο της τουρκοκρατίας της συγκεκριμένης μορφής των επιβαρύσεων και των φόρων. Έχουμε στην επαναστατική περίοδο μια στασιμότητα, δεν αλλάζει το φορολογικό καθεστώς, αλλά προφανώς έχουμε μια στασιμότητα στις πληρωμές με τα επαναστατικά γεγονότα, και βέβαια επιβάλλεται και μια επαναστατική φορολογία επιπλέον από τη Γενική Διοίκηση και προς την Κρήτη για να συμβάλλει στα έξοδα της Επανάστασης. Στη συνέχεια στην Αιγυπτοκρατία επικρατεί ένα καθεστώς ουσιαστικά επιπλέον επιβάρησης των φορολογικών εσόδων για να αποστραγγιστεί το πλεόνασμα της αγροτικής παραγωγής προς την Αιγυπτιακή Διοίκηση, ενώ από το 1841 και μετά επικρατούν περισσότερο φιλελεύθερες πολιτικές μετά από κάποιες συμφωνίες των Οθωμανών με την Αγγλική κυβέρνηση κτλ. Ώστε να πάμε σε μια σταδιακή φορολογική ελάφρυνση του πληθυσμού, που βέβαια στο τέλος οδηγήσε σε δημοσιονομική κρίση. Οι κυριότερες καλλιέργειες στην Κρήτη ως γνωστόν ήταν μέχρι τις αρχές του 19ου αιώνα τα σιτηρά, το λάδι έτσι αλλιώς,
και βέβαια και το κρασί, το οποίο ναι, μεν στην Ενωτοκρατία ήταν μια πολύ εμπορευματοποιημένη παραγωγή, έπεσε λίγο τον 18ο αιώνα στην Οθωμανοκρατία και προς το τέλος του 10ου αιώνα έχουμε μια επιπλέον αύξηση της παραγωγής, κυρίως από περιστασιακά γεγονότα. Ε, η διακίνηση του πλεονάσματος γινότανε μέχρι την έκρηξη της Επανάστασης από τους γενίτσαρους, τα τάγματα των γενιτσάρων, τους αρχηγούς των γενιτσάρων που είχαν αναλάβει και την διαδικασία της ίσπραξης των φόρων, αλλά και όλη τη διακίνηση των παραγωγικών πλεονασμάτων. Έχουμε την ύπαρξη των Γάλλων εμπόρων στην περιοχή, οι οποίοι σιγά σιγά όμως εξωστρακίζονται από τα γενιτσαρικά τάγματα, οι οποίοι αναλαμβάνουν και την διακίνηση και την εμπορία, αλλά και την πίστοση των καλλιεργητών. Έχουμε το κενό βέβαια μετά της Επανάστασης πάλι. Στη συνέχεια στην διαδικασία που προσπάθησε η Αιγυπτιακή διοίκηση να επιβάλλει σε ένα φαινομενικά ισόνομο καθεστώς μεταξύ χριστιανών και μουσουλμάνων, εμφανίζονται και χριστιανοί μεσάζοντες και έμποροι, αλλά οι μουσουλμάνοι επικρατούν κατά κράτος. Επανεμφανίζονται σιγά σιγά κάποιοι ξένοι εμπορικοί οίκοι, οι οποίοι προσπαθούν να συμμετάσχουν στην εμπορική διαδικασία, και στην τελευταία περίοδο βέβαια έχουμε την επιπλέον ενίσχυση των εμπορικών δεσμών της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας με τους ξένους εμπορικούς οίκους. Συμμετάσχουν πλέον στη διαδικασία και Έλληνες υπήκοοι από το ελεύθερο ελληνικό κράτος στην εμπορική συναλλαγή, και βέβαια εμφανίζονται και πολύ ισχυροί ελληνικοί εμπορικοί οίκοι του εξωτερικού, οι οποίοι έχουν συμμετοχή στη διαδικασία του εξαγωγικού εμπορίου. Βλέπουμε και κάποια έτσι συνοπτικά δείγματα κάποιων περιόδων με τις παραγωγές του ελαιολάδου στην Κρήτη, που βλέπετε ότι υπάρχει η διαδικασία της αυξομοίωσης της παραγωγής, που είναι σύνηθες φαινόμενο για το ελαιόλαδο από χρονιά σε χρονιά, και βέβαια ένα στοιχείο βασικό της οικονομίας της Κρήτης στην περίοδο εκείνη, τις απονοποιίες, οι οποίες έρχονται από τον 18ο αιώνα. Αυξάνεται περισσότερο η ύπαρξή τους μέσα στο 19ο αιώνα, αλλά μετά το δεύτερο μισό του 19ου αιώνα έχουμε μια σταδιακή πτώση και γενικότερα μια αποβιομηχάνηση της αγροτικής οικονομίας της Κρήτης. Αντίστοιχα και για τις τιμές και τις συναλλαγματικές ισοτιμίες, μέχρι το 1800-1821 υπάρχει μια προσπάθεια προστατευτισμού και καθορισμού δασμών τελωνειακών από την Οθωμανική διοίκηση, και η προσπάθεια να αποτελέσει το μοναδικό εισαγωγέα των προϊόντων της Κρήτης. Αυτές οι διαδικασίες πάλι αλλάζουν με την Επανάσταση. Στην Αιγυπτοκρατία προσπαθεί να διατηρηθεί ακριβώς το ίδιο καθεστώς, αλλά από το 1841 και μετά, με βάση και τις διεθνείς συμφωνίες, η Κρήτη πλέον γίνεται κομμάτι των διεθνών συνδικών, δένεται στο άρμα των διεθνών συνδικών και των διεθνών μεταβολών, οπότε ακολουθούν και οι τιμές τη διαδικασία και τις μεταβολές που βασίζονται στη διεθνή ζήτηση. Το βασικό χαρακτηριστικό στην περίοδο αυτή όλη είναι ότι όλη η διαδικασία βασίζεται σε ένα άτυπο χρηματοπιστωτικό σύστημα. Δεν υπάρχει οργανωμένο πιστωτικό ίδρυμα στην Κρήτη, τουλάχιστον μέχρι τα μισά του 19ου αιώνα. Όλη η διαδικασία των πιστώσεων γίνεται μέσα από τον ιδιωτικό δανεισμό, το οποίο βέβαια περιλαμβάνει, αν μιλάμε πέρα από την προαγορά της οδιάς, πολύ ψηλούς τόκους δυσβάστατους για τους δανειζόμενους. Στη συνέχεια, από το 1858 άρχισαν και εμφανίζονται κάποιες οι ορφανικές τράπεζες στην αρχή, και στη συνέχεια το Κοινοφελές Ταμείο, με σκοπό να χορηγήσει κάποιες πιστώσεις, οι οποίες όμως δεν αφορούσαν την προαγορά της οδιάς. Οι αγρότες δανειζόταν αυτή την περίοδο κατά κόρον για την αγορά των ιδιοκτησιών των μουσουλμάνων, γιατί ουσιαστικά όλη η γη των μουσουλμάνων πέρασε στα χέρια των χριστιανών με αγορά, μέχρι και την ολοκλήρωση της διαδικασίας στο τέλος του αιώνα. Και βέβαια όλη αυτή η υπερχρέωση οδήγησε κατά καιρούς
σε στάσεις πληρωμών, χρεοκοπίες και προσπάθειες διαμαρτυρίες για διαγραφή των παλαιών χρεών. Εάν μιλήσουμε για την προαγορά της οδιάς ως πιστωτικό μέσο, μπορούμε να το διαπιστώσουμε αυτό εάν πάρουμε τους κλασικούς κινδύνους των χρηματοπιστωτικών μέσων που μπορεί να χρησιμοποιήσει μια οικονομία και να δούμε εάν οι κίνδυνοι, οι κύριοι κίνδυνοι που επιβάλλονται, που διέπουν τα χρηματοπιστωτικά μέσα, διέπουν και το συγκεκριμένο. Βλέπουμε ότι υπάρχουν δύο ειδών κινδύνοι στη διαδικασία, η μη χρηματοοικονομική και η χρηματοοικονομική κίνδυνη, που διέπουν τη διαδικασία της προαγοράς της οδιάς, όπως ήταν ο γεωπολιτικός κίνδυνος, δηλαδή οι μεταβολές στα επαναστατικά γεγονότα, οι διεθνείς συγκυρίες, οι μεταβολές στην νομοθεσία που επίσης μπορεί να επηρεάσανε διάφορες συνθήκες και συναλλαγές. Αφού μιλάμε για αγροτικά προϊόντα, οι κλιματικές συνθήκες σαφώς επηρεάζουν τις οδιές από χρόνο σε χρόνο και βέβαια φυσικές καταστροφές και τυχαία γεγονότα. Αυτή είναι η μη χρηματοοικονομική κίνδυνη που μπορεί να επηρεάσανε τη διαδικασία. Η χρηματοοικονομική κίνδυνη είναι κυρίως η κατηγορία των πιστωτικών κινδύνων και των κινδύνων της αγοράς, όπου ο πιστωτικός κίνδυνος ήταν ο κίνδυνος και για τις δύο, η μία πλευρά να μην αποπληρώσει και να υπήρχαν περιπτώσεις που προτιμούσαν κατά τη διαδικασία, ουσιαστικά οι καλλιεργητές μπορεί να αθετούσαν τη συμφωνία με τον έμπορο και να βρίσκανε προτιμότερες τιμές μέσα στην πορεία της συμφωνίας, οπότε αυτό εξέθετε τον έμπορο και στη συνέχεια βέβαια και ο έμπορος, ο οποίος ήταν ουσιαστικά μεσάζοντας για ένα μεγαλύτερο εμπορικό οίκο, θα μπορούσε να, λόγω της νησιωτικής περιοχής της Κρήτης και λόγω της μεταφοράς των εμπορευμάτων στο εξωτερικό με ναυτιλιακά μέσα, να εκτεθεί πολύ εύκολα σε κίνδυνο της ασφάλειας των εμπορευμάτων. Μιλήσαμε για τις συναλλαγματικές μεταβολές, οπότε υπήρχε σαφώς συναλλαγματικός και νομισματικός κίνδυνος, γιατί ως γνωστόν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία μέχρι και στο τέλος της υπήρχαν κυβερνητικές προσπάθειες για σταθεροποίηση των τιμών και των νομισματικών ισοτιμιών, αλλά κυρίως υπήρχε η δύναμη της προσφοράς και της ζήτησης που καθόριζε τη δύναμη του κάθε νομίσματος. Ουσιαστικά στην προαγορά της οδιάς μπορεί να μην είχαμε τόκο με την ετυμολογική έννοια της λέξης, καθώς μιλάμε για μια προαγορά της οδιάς, αλλά και μόνο που αγοραζόταν το προϊόν σε πολύ χαμηλότερες τιμές από τις τρέχουσες, ουσιαστικά είναι ένας και καλυμμένος, είναι ένας κρυμμένος τόκος, αφού έπρεπε ο παραγωγός στη συνέχεια να επιστρέψει πολύ μεγαλύτερες ποσότητες από τις ποσότητες της τρέχουσες τιμές. Προφανώς υπάρχει ο κίνδυνος των εμπορευμάτων, γιατί στις μεταφορές και στην όλη διαδικασία υπήρχε ο κίνδυνος να χαθεί το εμπόρευμα. Πληθωριστικές πιέσεις και όλες αυτές οι μεταβολές που υπήρξαν μέσα στο 10ο αιώνα σαφώς επηρεάζουν όλες τις πιστωτικές συναλλαγές. Ανταγωνισμός μεταξύ των εμπόρων, σίγουρα, ο οποίος έφερε και την αλλαγή από την επικράτηση των Γάλλων στον 18ο και στις αρχές του 19ου αιώνα στην εμφάνιση των Άγγλων και στην ουσιαστική τους επικράτηση στον 19ο αιώνα και μέχρι το τέλος του. Τώρα, οι ελεγκτικοί μηχανισμοί, ποια μέσα προστασίας είχαν οι δύο πλευρές των πιστωτών και των καλλιεργητών? Αν μιλήσουμε για τους καλλιεργητές ή ακόμη και για τους πιστωτές, οι κυριότεροι μηχανισμοί ήταν τα ένδικα μέσα. Αν μια διαδικασία, αν μια συμφωνία δεν προχωρούσε, θα έπρεπε να καταφύγουν στη δικαιοσύνη, που βέβαια μέχρι το 1821 είχαμε τα ιεροδικεία και από το 1830 και μετά εμφανίζονται τα διοικητικά συμβούλια ανά διαμέρισμα, που είχαν και την ευθύνη της δικαιοσύνης. Από την εμφάνιση του οργανικού νόμου, από την συμφωνία μάλλον της Χαλέπας και μετά, αρχίζουν και ιδρύονται τα πρώτα διοικητικά δικαστήρια, που εκεί εκδικαζόταν τέτοιου είδους υποθέσεις, και φτάνουμε μέχρι την ταραγμένη εποχή του 1889-1895, που διαλύονται τα διοικητικά δικαστήρια και έχουμε την εποπτεία πλέον διεθνών δικαστικών μηχανισμών. Άλλος τρόπος προστασίας έναντι του κινδύνου, μια διαδικασία που έχει ξεκινήσει από το 13ο αιώνα στην Ευρώπη, είναι η ασφάλιση των εμπορευμάτων και των πιστώσεων, που στην αρχή διοργανωνόταν οι ασφαλιστικές διαδικασίες από ανεξάρτητους εμπόρους,
Όμως στην πορεία έχουμε την εμφάνιση και την ίδρυση ασφαλιστικών εταιριών σε όλη την κεντρική Ευρώπη και μάλιστα το 1789 ιδρύθηκε η πρώτη ελληνικών συμφερόντων ασφαλιστική εταιρεία στην Τριέστη, ενώ οι πρώτες ασφαλιστικές εταιρείες ίδρυσαν πρακτορεία ασφάλισης στην Κρήτη μόνο επικριτικής πολιτείας. Και βέβαια τέλος έχουμε και την δυνατότητα ή υπήρχε η δυνατότητα της διαφοροποίησης του κινδύνου που είναι κλασική μέθοδος στα χρηματοπιστωτικά μέσα. Δηλαδή, αντί ένας έμπορος να ακολουθεί τη μέθοδο της μονοκαλλιέργειας, δηλαδή της συμφωνίας είτε σε ένα προϊόν είτε με ένα καλλιεργητή, προσπαθώντας να μειώσει τον κίνδυνο, να έκανε πολύ περισσότερες συμφωνίες και σε περισσότερα προϊόντα, έτσι ώστε στην περίπτωση που μία από αυτές τις συμφωνίες αποτύχαινε, να είχε ουσιαστικά συμψηφίσει τη ζημιά με άλλα κέρδη. Υπήρχαν περιπτώσεις όπου, όπως κάποιων Γάλλων εμπόρων στις αρχές του 10ου αιώνα, οι οποίοι επιδόθηκαν σε μονοκαλλιέργεια εμπορικών συναλλαγών, οι οποίοι στο τέλος αποτύχαν και καταστράφηκαν. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι ένας μηχανισμός προστασίας θα μπορούσε να ήταν οι συνεταιρισμοί, οι παραγωγικοί συνεταιρισμοί που ενώ στον αστικό χώρο όλη την περίοδο από τα ενετικά χρόνια και στην Οθωμανική περίοδο έχουμε τους συνεταιρισμούς, τις συντεχνίες ουσιαστικά και τα συνάφια των επαγγελματιών. Στο αγροτικό χώρο δεν έχουμε τόσο δυνατές ενδείξεις ότι υπήρχαν ομάδες καλλιεργητών οι οποίες θα μπορούσαν να υποστηρίξουν τα συμφέροντά τους, παρά μόνο κάποιοι επιμέρους θεσμοί όπως ήταν οι συμμισάτορες και οι συζευτάδες, που ήταν κάποιες εθνικές διαδικασίες για να μειώσουν το κόστος παραγωγής και να ενισχύσουν έτσι την παραγωγική τους δυνατότητα. Το συνεταιριστικό αγροτικό κίνημα στην Κρήτη, όπως νομίζω και σε όλη την Ελλάδα, έκανε την εμφάνισή του στη μετάβαση από το 19ο στο 20ο αιώνα. Και τέλος, ουσιαστικά θα είχε πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον να δούμε, επειδή είπα ότι ήταν μια πρόταση έρευνας, θα είχε πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον μέσα από τα αρχεία των δικαστηρίων ή των ασφαλιστικών εταιριών, τελικά από αυτές τις εμπορικές πράξεις, ποιο ήταν το μέγεθος της έκθεσης των κίνδυνων μέσα από την αποτυχία κάποιων εμπορικών πράξεων, να δούμε δηλαδή πόσο εκτεθειμένοι ήταν τελικά οι έμποροι και οι πιστωτές οι οποίοι συμμετείχαν στη διαδικασία της προαγοράς της οδιάς μέσα σε αυτό τον αιώνα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε κύριε Αγγελάκη για την